Χαιρετισμό για την εκδήλωσή μας απευθύνουν ο κύριος Σπύρος Κουβέλης, ο Υπουργός Εξωτερικών και συμπατριώτης μας. Ο βουλευτής κύριος Σταμάτης Δημήτρης, ο πρώην βουλευτής κύριος Σπύρος Ιλανός, από την Ομαρχία ο Αντιμάρχης ο κύριος Πετρόπουλος Χρήστος, από τη Γενική Γραμματέα της Περιφέρειας Ιωνίων Νήσων, η κυρία Αλεξανδρίδου Βάσο, ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, ο κύριος Μιχάλης Χρυσοχοίδης. Θεωρώ ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να ευχαριστήσω, εκτός από τον κύριο βουλευτή, πρώτα απ' όλα πρέπει να ευχαριστήσω τον πρώην δάσκαλό μου. Από τον δάσκαλο έχω πάρει πολλά και πιστεύω ότι διδάσκει περισσότερα τους βουλευτές. Και αυτό πρέπει να το αποκτήσετε εσείς, κύριε βουλευτά, και οι θύμοντες των κομμάτων. Ο σύλλογός μας έχει πάρει μια πρωτοβουλία για την αναστήλωση. Δυστυχώς οι υπηρεσίες υπολειτουργούν. Μέτρα καψωράκι. Έχει πάρει μια πρωτοβουλία για την αναστήλωση του Ιερού Ναού του Αγίου Θεοδόρου. Ο ναός αυτός έχει χτιστεί μέρος του 16ου, αρχές 17ου αιώνα. Έχουν γίνει παρεμβάσεις, δυστυχώς μετά το σεισμό του 2007, όταν ήταν 7, έχει πάθει αρκετές ζημιές και φροντίζουμε να αρχίσουμε μια αναστήλωση. Το κόστος είναι για το Σύλλογο αρκετά μεγάλο. Θα βοηθήσει και ο Σύλλογος, η Εκκλησία, η πόλη να συνεχίσει. Μεταξύ αυτών είναι ένα netbook, ένας κορυφαίος υπολογιστής σύνδεσης στο διαδίκτυο, είναι ένα GPS. Υπάρχουν αρκετά δώρα τα οποία έχουν στείλει οι φίλοι μας, καθώς και ο Σύλλογος. Ο κύριος Καραγκούνης θα ήθελα να απευθύνει ένα χαιρετισμό στους καψοραχείς και φίλους της καψοραχείς, η οποία είναι πάρα πολύ απόψε. Ευχαριστώ πολύ. Είναι οι παλαιοχωρίτες, οι καψοραχιώτες. Είναι μεγάλη τιμή που είμαι σήμερα ανάμεσά σας. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο που με κάλεσε. Βλέπω ότι η συμμετοχή είναι μεγάλη και σας δίνω συγχαρητήρια γι' αυτό, γιατί πάνω απ' όλα είναι να ανταμώνεστε, να συμμετέχετε για τα προβλήματα του τόπου, του χωριού σας και είναι σημαντικό. Είναι σωστή και λογική παρένεση, κύριε Πρόεδρε, για το θέμα της μακρινίας, για το καινούριο Καλλικράτη, για τη μακρινία, όντως πρέπει να είναι ενιαία. Αυτό είναι σημαντικό και είναι ουσιαστικό. Να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, με υγεία, ευημερία και ευτυχία. Να είστε καλά. Έχει την ευκαιρία και την δυνατότητα από τον πρόεδρο να είναι εδώ απόψε. Θέλω να αναφέρω τους χαιρετισμούς του Δημάρχου μας, του Δήμου Μακρινίας, του κυρίου Βασίλη Καρακώστα, ο οποίος για λόγους απλώς δεν μπορούσε να είναι εδώ μαζί μας, αλλά δεν έχει καμία σημασία που δεν είναι εδώ απλώς. Είναι πάντα μαζί μας, όχι ο Δήμαρχος, αλλά και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι κοντά μας. Όταν εννοώ κοντά μας, θέλω να πω στον κύριο Πρόεδρο εδώ, ότι και σαν εκπρόσωπος του Πνευματικού Κέντρου που είμαι και όλα τα παιδιά είμαστε πάντα συνεργάσιμοι και βοηθάμε, κύριε Κουβουλή. Όσο για την μακρινία, την ωραία μακρινία, ήδη εμείς είχαμε πάρει απόφαση από τα πέρυσι. Απόφαση η οποία είναι ομόφωνη και του Δήμου Μακρινίας και του Δήμου Αρακίνδου. Ο Δήμος να είναι ένας. Τώρα από εκεί και πέρα, ας τα βγάλουν άλλοι τα κάστανα από τη φωτιά. Εμείς τα έχουμε βγάλει, κύριε Αλεξόπουλε, πριν. Να θυμάστε κι εσείς σαν συνάδελφος τι λέγαμε. Από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, θέλω και εγώ να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, τον κύριο Κουμπολή και όλο το Συμβούλιο να έχουμε υγεία, καλή χρονιά, αγάπη, κάθε χρόνο και περισσότερη. Την καθαρά Δευτέρα θα έχουμε πολύ.
μια φορά όλοι μαζί. Και στο αντάγωμα το οποίο θα κάνουμε σαν Δήμος του Δημοτικού Θεάτρου να μιλείτε κανείς παιδιά. Αγάπη, υγεία και να είστε καλά. Καλή διασκέδαση. Όσοι για την διάσκεψη θα βοηθήσουμε κύριο Κουμπουλή γιατί είναι παρόν για την πολίτευση. Δεσμευόμαστε και οι δύο ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε. Καλησπέρα σε όλους. Συγχαρώ και εγώ με τη σειρά μου το Διοικητικό Συμβούλιο και τον πρόεδρο τον κύριο Κουμπουλή Κώστα για τη τιμή που μας έκανε για να παραμεθούμε απόψε στο χώρο σας. Για το θέμα του Δήμου, πριν δύο μήνες σε μια ημερίδα που είχαμε στο Δήμο Αρακήτου διαδέχνωσε ο Νομάρχης στα Άινια Έλληνες. Τώρα αν θα μείνει σαν μακρινία Έλληνας, το πολεμάμε.